Με βάση την αναφορά που κάναμε στο προηγούμενο επεισόδιο για τους ανιχνευτές ψαριών, πάμε να δούμε λίγο πιο τεχνικά πώς το καταφέραμε και τι πλεονεκτήματα έχουμε. Εμείς αυτό που ανιχνεύσαμε στην ουσία ήταν ο αέρας που έχουν τα ψάρια ή που βγάζουν τα ψάρια. Ένα στοιχείο που μας βοηθάει είναι ότι στέλνοντας ήχο και ο ήχος ανιχνεύει αέρα μέσα στο νερό, γυρνάει πολύ πιο δυνατά πίσω σε εμάς. Αυτό κατάφερε ο άνθρωπος και κατάλαβε και τους βοήθησε ώστε η επιστροφή αυτή να την μεταφέρουν σε εικόνα, να μπορεί ο χρήστης να δει μια εικόνα. Δηλαδή, χτυπώντας κάποιον αέρα που βγάζουν τα ψάρια, εμείς μπορούσαμε στην ουσία να το ζωγραφίσουμε σε ένα χαρτί και να καταλάβουμε ότι εκεί βρίσκονται κάποιοι στόχοι και να πάμε να τους πιάσουμε. Αυτή ήταν στην ουσία η βοήθεια που μας έδωσε στην αρχή το βυθόμετρο. Με την πάροδο του χρόνου βέβαια εξελίχθηκαν τα πράγματα και έχουμε πάρα πολύ ωραία γραφικά στις οθόνες μας. Τώρα, ο ήχος ταξιδεύει μέσα στο νερό πολύ πιο γρήγορα από ό,τι στον αέρα. Δηλαδή ταξιδεύει με 1500 μέτρα ανά δευτερόλεπτο. Ενώ στον αέρα ταξιδεύει περίπου με 340 μέτρα το δευτερόλεπτο. Ένα πολύ απλό παράδειγμα είναι ότι ανιχνεύοντας ένα κοπάδι ψαριών στα 750 μέτρα, πώς το καταλαβαίνουμε? Γιατί ο ήχος επιστρέφει περίπου σε μισό δευτερόλεπτο. Οπότε ξέρουμε εμείς ότι με βάση το λογισμικό κάνει έναν υπολογισμό και ξέρει ότι για να γυρίσει σε μισό δευτερόλεπτο, αφού κάνει 1500 μέτρα το δευτερόλεπτο, το μισό είναι 750. Οπότε το κοπάδι βρίσκεται στα 750 μέτρα βάθος. Κάπως έτσι ξεκίνησε ο άνθρωπος και έκανε τους υπολογισμούς, τους μετέφερε στον επεξεργαστή και παίρνουμε εμείς τώρα τα στοιχεία που θέλουμε. Αυτή την τεχνολογία στην ουσία τη δανειστήκαμε από κάποια ζώα πάνω στη φύση, στη γη μας, όπως είναι οι φάλινες στα δελφίνια ή ακόμα και οι νυχτερίδες στην ξηρά, που χρησιμοποιούν την τεχνολογία την ηχοβολιστική, που στην ουσία εμείς την αναφέρουμε και θα την έχετε ακούσει και εσείς πάρα πολλές φορές με τη λέξη σόνα. Όπως αναφέραμε, τον ήχο τον στέλνουμε στο νερό μέσω του ματιού και δημιουργώντας ηλεκτρισμό, και τον ηλεκτρισμό τον κάνουμε υπερηχητικά σήματα. Έτσι λοιπόν εμείς αυτό που καταφέραμε είναι ότι στέλνοντας τον ήχο προς το βυθό και λαμβάνοντας την επιστροφή του, ανάλογα με το ποσοστό της επιστροφής του σήματος,
ξέρουμε αν είναι βράχια, δηλαδή έχουμε πολλή επιστροφή, αν είναι ψάρια έχουμε λιγότερη επιστροφή και αν είναι πιο μικρή στόχη ή μαλακή στροφή, όπως είναι τα καλαμάρια, όπως είναι τα ψηλά ψάρια, έχουμε λιγότερη επιστροφή. Οπότε όλα αυτά μαζί με την απόσταση που έκανε, το χρόνο που έκανε ο ήχος να επιστρέψει, τα εμφανίζουμε στην οθόνη μας με διάφορα χαρακτηριστικά που τα χρησιμοποιούμε στο ψάρεμά μας. Δηλαδή ξέρουμε αν είναι σκληρός ο βυθός, αν είναι μεγάλα ψάρια, αν είναι μικρά ψάρια, αν είναι καλαμάρια. Το επόμενο βήμα είναι να δούμε τις συχνότητες με τις οποίες στέλνουμε τον ήχο. Αυτά θα τα δούμε σε επερχόμενο επεισόδιο. Μείνετε μαζί μας. Σε προηγούμενο επεισόδιο αναφερθήκαμε σε κάποιες κινήσεις τις οποίες κάναμε σε περίπτωση που βρούμε κάποιον μέσα στο νερό ή έξω από το νερό, ανέστητο ή μη. Σήμερα θα αναφερθούμε σε περίπτωση που βρούμε κάποιον άνθρωπο μέσα στο νερό, είτε είναι σε θάλασσα είτε σε πισίνα. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που πρέπει να κάνουμε είναι καταρχήν ποτέ πανικός. Ποτέ δεν πανικαβαλόμαστε. Σε δεύτερη φάση θα πρέπει να βρούμε, αν είμαστε σε θάλασσα, κάτι το οποίο επιπλέει. Ποτέ δεν θα πάμε πάνω στον άτομο το οποίο κινδυνεύει, χωρίς κάτι να κρατάμε στα χέρια μας, διότι αυτός ο άνθρωπος βρίσκεται σε πανικό. Άρα, οτιδήποτε βρεθεί μπροστά του θα το αντιμετωπίσει σαν ένα απλό σωσίβιο. Θα ανέβει, θα γατζωθεί από πάνω του έτσι ώστε να μπορέσει να πάρει ένα και μοναδικό πράγμα, το οποίο είναι τι? Ο αέρας. Ο πανικός ο οποίος λοιπόν δημιουργείται από το άτομο το οποίο πνίγεται είναι διότι δεν μπορεί να αναπνεύσει, δεν μπορεί να πάρει αέρα. Αν βρισκόμαστε λοιπόν στη θάλασσα, θα μπορέσουμε να πάρουμε κάτι το οποίο επιπλέει. Θα πρέπει λοιπόν να ψάξουμε να βρούμε μία μπάλα, ένα φουσκωτό στρώμα, ένα μπιτόνι, ακόμα και μία ρεζέρβα αυτοκινήτου, αν υπάρχει διαθέσιμη, φουσκωμένη, μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν μέσο διάσωσης. Όταν λοιπόν το πάρουμε αυτό, μπορούμε να μπούμε μέσα στο νερό και σε απόσταση περίπου 1,5 με 2 μέτρα από το θύμα μας μπορούμε να του δώσουμε το σωσίβιο έτσι ώστε να μπορεί να κρατηθεί.
Όταν λοιπόν γίνει αυτό και μπορέσει το θύμα μας να πάρει αέρα, τότε σιγά σιγά του λέμε να έρθει χτυπώντας τα πόδια του προς τα έξω στην ακτή. Αυτή είναι η πρώτη φάση όσον αφορά τη θάλασσα στην ακτή. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι βρισκόμαστε σε έναν μόλο. Στο μόλο, αν είναι κοντά μας, θα μπορέσουμε να τον τραβήξουμε με τα χέρια μας. Όμως, για να γίνει κάτι τέτοιο, θα πρέπει εμείς οι ίδιοι να ξαπλώσουμε πάνω στο πάτωμα, έτσι ώστε να προεκτείνουμε το χέρι μας ή κάτι το οποίο προεκτείνει το ίδιο μας το χέρι, ένα κουπί, ένα ξύλο, ένα σχοινί, ακόμα και μια πετσέτα θαλάσσης. Αν τη βρέξουμε και την κάνουμε μασούρι, θα μπορέσει να χρησιμοποιηθεί σαν σχοινί. Ξαπλώνουμε λοιπόν στο πάτωμα, προεκτείνουμε το χέρι μας, λέμε στο θύμα μας να πιαστεί από εκεί και σιγά σιγά τον τραβάμε προς το μόλο. Το ίδιο πράγμα μπορούμε να κάνουμε με την έκταση του ποδιού μας. Καθόμαστε κάτω, προεκτείνουμε το πόδι μας, λέμε στο θύμα να πιαστεί από εκεί και σιγά σιγά τον τραβάμε προς το μόλο. Όσον αφορά την πισίνα, στην πισίνα υπάρχουν σωστικά μέσα. Υπάρχει ο γάντζος διάσωσης, υπάρχουν κυκλικά σωσίβια, υπάρχει σανίδα, την οποία χρησιμοποιούν τα παιδάκια για να κάνουν την κολύμβησή τους, την προπόνησή τους. Υπάρχουν τα νούντλ στα μακριά, τα μακαρόνια. Υπάρχουν πάρα πολλά σωστικά μέσα τα οποία μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Το μόνο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να το πάρουμε και να το πετάξουμε προς το θύμα μας ή ακόμα και να μπούμε στο νερό σε απόσταση να δώσουμε το σωσίβιο προς τον λουόμενο. Αυτές είναι κάποιες βασικές κινήσεις τις οποίες μπορούμε να κάνουμε σε περίπτωση που κινδυνεύει ένας άνθρωπος μέσα στο νερό, είτε είναι σε θάλασσα είτε είναι σε πισίνα. Κάντε subscribe και μείνετε κοντά μας. Η διαδικασία της εξίσωσης γίνεται με τη βοήθεια ενός σωλήνα οστεοχόνδρινου, ο οποίος φέρνει σε επικοινωνία τον χώρο του μεσαίου αυτιού μας με το ρινοφάριγγα, και όταν λέμε ρινοφάριγγα εννοούμε την περιοχή που βρίσκεται πίσω από τη μύτη μας, πάνω από το φάριγγα, είναι στην περιοχή που βρίσκεται πάνω από τον στόματο-φάριγγα και στα πλάγια τυχώματά του εκβάλλει αυτός ο σωλήνας που λέγεται ευσταχιανή σάλπιγγα. Ποιο είναι το πρόβλημα με τη σάλπιγγα? Η σάλπιγγα δεν είναι σε όλο το μήκος της πλήρως ανοιχτή. Ο αυλός της λοιπόν είναι ανοιχτός στο άνω τριτημόριο, ενώ στο κάτω τριτημόριο, το οποίο βρίσκεται προς το ρινοφάριγγα, είναι ένας πεπλατισμένος σωλήνας, ο οποίος σε ησυχία, σε ηρεμία, όταν δεν κάνουμε κάτι, έχει ένα κλειστό στόμιο. Άρα λοιπόν, για να μπορέσει να ανοίξει το στόμιο της ευσταχιανής, πρέπει να ενεργοποιήσουμε κάποιους μυς, οι οποίοι είναι μυς της κατάποσης, ούτως ώστε να επιτρέψουμε τη ροή του αέρα προς το μεσαίο αυτή.
Αυτή η διαδικασία είναι η διαδικασία της εξίσωσης. Μείνετε μαζί μας, εγγραφείτε στο κανάλι μας και θα δείτε πολύ περισσότερες πληροφορίες για την Ευσταχιανή Σάλπιγγα σε κάποιο επόμενο επεισόδιο. Mm-hmm.